Είναι μία από τις μεγαλύτερες ιστορίες αγάπης του κόσμου και ένα από τα σπουδαιότερα πολεμικά έπι στην ιστορία του ανθρώπου. Είναι ένα παραμύθι με θεούς και ήρωες, με τον πιο δυνατό πολεμιστή και την πιο όμορφη γυναίκα. Είναι ο μύθος του δούριου ύπου και των 1000 καραβιών. Πόσο αληθινά όμως είναι όλα αυτά? Έγινε πραγματικά ο Τροϊκός πόλεμος? Ποια μυστικά κρύβονται κάτω από αυτό το λόφο στη Δυτική Τουρκία? Βρίσκεται άραγε εδώ η σκοτεινή χαμένη πόλη της Τρίας? Είναι ένα σύγχρονο αστυνομικό μυθιστόρημα με θέμα τη διαλεύκανση ενός αρχαίου μυστηρίου. Τα παρασκήνια του έπους, μια ιστορία με κλεμμένους θησαυρούς, θαμμένους σκελετούς και αυτοκρατορίες που καταραίουν, ίσως είναι πιο απίστευτα από όσο μπορούσε να φανταστεί ο Όμηρος. Το χρυσάφι αυτού του θησαυρού έχει ηλικία 4.500 ετών. Τον συνοδεύει μια παράξενη ιστορία που μας μιλάει για ένα χαμένο πολιτισμό, γνωστό ως Τροϊκό. Το θησαυρό αυτό τον έκλεψαν, τον έκρυψαν, τον κέρδισαν στη μάχη και τον έχασαν ξανά. Ολόκληρα έθνη πολέμησαν για να τον αποκτήσουν. Αυτοκρατορίες συντρίφτηκαν γύρω του. Απρίλιος 1945. Αυτά τα χρυσά αντικείμενα, πάνω από 10.000 τεμάχια συνολικά, φυλάσσονται σε ένα μουσείο του Βερολίνου. Όμως ο κόκκινος στρατός προελάβει στην πρωτεύουσα των Ναζί. Ο πανικός κυριεύει την πόλη. Τα μουσεία λαιλατούνται. Καρότσια ολόκληρα με πολύτιμα αντικείμενα μεταφέρονται. Ο χρυσός εξαφανίζεται. Ποια ήταν η τύχη του? Επί χρόνια πίστευαν ότι το χρυσάφι είχε χαθεί για πάντα, ότι το είχαν ξαναλιώσει. Όμως δεν είχε χαθεί, το είχαν κρύψει. Δεν είναι γνωστές πολλές λεπτομέρειες. Πάντως μια ημέρα εκείνο το καλοκαίρι φόρτωσαν το χρυσό σε φορτηγά και τον φυγάδευσαν από το κατεστραμμένο Βερολίνο. Τον πήγαν ανατολικά, στα βάθη της Σοβιετικής Ένωσης του Στάλιν. Ο χρυσός μεταφέρθηκε με κάθε μυστικότητα εδώ, στο Μουσείο Πούσκιν της Μόσχας. Όχι όμως για να εκτεθεί. Αντίθετα, έμεινε κλειδωμένο στα υπόγεια επί 50 χρόνια, μέχρι που κατέρευσε ακόμη μία αυτοκρατορία, αυτή τη φορά της Σοβιετικής Ένωσης. Το 1993 οι Ρώσοι παραδέχτηκαν ότι εκείνοι έκρυβαν το χρυσό. 3 χρόνια αργότερα παρουσιάστηκε τελικά σε έκθεση. Σήμερα τα έθνη ερίζουν και πάλι διεκδικώντας αυτό το θησαυρό. Ρωσία, Γερμανία, Ελλάδα, Τουρκία. Διεκδικήσεις που αναβιώνουν αρχαίες αντιζηλίες που φτάνουν μέχρι την ομηρική ακόμα εποχή. Είναι άραγε το χρυσάφι της ομηρικής Τρίας, μιας πόλης διάσημης για τα πλούτη της? Ο Όμηρος αφηγείται την ιστορία του Τροϊκού πολέμου στην Ιλιάδα πριν συνεχίσει με την Οδύσσεια. Έπειτα από εκείνον, τόσοι και τόσοι την αφηγήθηκαν στη ζωγραφική, το θέατρο και τη λογοτεχνία. Είναι μια ιστορία με τέτοια δύναμη που ούτε το Χόλιγουντ δεν μπορεί να της αντισταθεί. Η ιστορία του Τροϊκού πολέμου είναι μια εποποιία. Έχει στοιχεία που μας γοητεύουν όλους, άντρες και γυναίκες. Είναι μια ερωτική ιστορία και ταυτόχρονα ένα σήμαινο στη φιλία. Θίγει πανανθρώπινα θέματα. Το θάνατο, την αγάπη, με ή χωρίς ανταπόδοση. Γι' αυτό το Χόλιγουντ τη ζωντάνεψε τόσες φορές. Είναι μια αθάνατη ιστορία. Είναι η ιστορία δύο μεγάλων πολιτισμών, των Ελλήνων με τον βασιλιά Αγαμέμνονα και των Τρώων με βασιλιά τον Πρίαμο. Η ιστορία αφηγείται πώς ο Πάης, ο Τρώας πρίγκιπας, κλέβει την Ελληνίδα βασίλισσα Ελένη. Η αρπαγή μιας βασίλισσας όμως έχει βαρύ τίμημα. Ο βασιλιάς Αγαμέμνων, επικεφαλής ενός από τους μεγαλύτερους στρατούς στον κόσμο, πρέπει να υπερασπιστεί την τιμή του βασιλείου του. 1000 πλοία διασχίζουν το Αιγαίο υπό τις διαταγές του για να φέρουν πίσω την Ελένη. 10 χρόνια πολιορκούν την Τρία οι Έλληνες, όμως τα γιγάντια τείχη της μένουν απάτητα. Ο Αχιλλέας και ο Έκτορας, οι πιο σπουδαίοι πολεμιστές,
έρχονται αντιμέτωποι σε μονομαχία. Ο Έκτορας πέφτει νεκρός. Δεν πέφτουν όμως τα τείχη. Μέχρι που οι Έλληνες επινοούν ένα τέχνασμα. Φτιάχνουν ένα τεράστιο ξύλινο άλογο με ρόδες και το αφήνουν έξω από τα τείχη της πόλης. Οι Τρώες νομίζουν ότι πρόκειται για δώρο. Είναι όμως ένα δώρο γεμάτο Έλληνες πολεμιστές που παίρνουν την Ελένη και κατακαίνε την Τρία. Η Τρία έγινε στάχτη, όμως η ιστορία της ζει μέχρι σήμερα. Αναρρύθμιτες εκφράσεις προέρχονται από την ιστορία του Τροϊκού πολέμου, οι πιο πολλές από τις οποίες δεν συνειδητοποιούμε ότι έχουν τις ρίζες τους εκεί. Λέμε φοβού τους Δαναούς και δώρα φέροντες. Η ωραία Ελένη. Και βέβαια η Αχίλιος Πτέρνα. Ο Όμηρος πέτυχε να θίξει κάποια αιώνια και πανανθρώπινα θέματα. Τις θυσίες που οφείλει να κάνει ένας στρατιώτης που υπερασπίζεται την πατρίδα υπό τις διαταγές του βασιλιά του. Την αίσθηση της δύναμης ενός δεσμού ανάμεσα σε άντρες και γυναίκες όταν τους βλέπουμε να χωρίζουν στο πεδίο της μάχης. Αυτά είναι θέματα που θα μείνουν στη δυτική λογοτεχνία. Αυτή η ιστορία είναι ζωντανή εδώ και 3.000 χρόνια σχεδόν. Είναι όμως πραγματική. Υπήρξε άραγε και αυτή η ίδια η Τρία. Ο Τροϊκός πόλεμος συνέβη όντως? Ο Τροϊκός πόλεμος υποτίθεται ότι έγινε 1.300 χρόνια πριν τη γέννηση του Χριστού, εποχή που η γραφή ήταν σχεδόν άγνωστη, που δεν υπήρχαν ιστορικά αρχεία. «400 χρόνια πέρασαν πριν καταγραφούν οι αφηγήσεις της Τρίας στα βιβλία που ονομάζουμε Ηλιάδα και Οδύσσεια. Δεν πρόκειται για ιστορικά βιβλία, μάλλον για συναρπαστικούς μύθους μιας άλλης εποχής. Η μυθιστορία κάποιου Ομήρου με μια δόση ιστορικής αλήθειας. Ποιος ήταν όμως ο Όμηρος? Δικαιούται όλη αυτή τη φήμη? Η Ηλιάδα και η Οδύσσεια αποδίδονταν ήδη από την αρχαιότητα σε έναν τυφλό ποιητή από τη σημερινή Δυτική Τουρκία που λεγόταν Όμηρος. Όμως η πρόσφατη έρευνα έδειξε ότι δεν είναι απαραίτητα δικαιολογημένη η απόδοση των δύο επών σε κάποιον που λεγόταν Όμηρος, ούτε η θεωρία ότι ήταν τυφλός. Ορισμένοι έχουν υποστηρίξει ότι δεν πρόκειται για έναν άνθρωπο, ότι ο Όμηρος ήταν ένα επάγγελμα, ότι υπήρχαν πολλοί Όμηροι. Όποιος και αν ήταν ο Όμηρος πάντως, από την αφήγησή του αλλιεύουμε διάφορα ψήγματα της πραγματικότητας που κρύβεται πίσω από τον επικό πόλεμο Ελλάδας και Τρίας. Η διήγηση ξεκινά στην ύστερη εποχή του Χαλκού, πριν από 3.000 και πλέον χρόνια, σε ένα πλούσιο γεύμα βασιλέων και εμπορικών ανταγωνιστών. Ο βασιλιάς Μενέλαος της Σπάρτης και ο Πρίαμος της Τρίας ελέγχουν ανταγωνιστικούς εμπορικούς δρόμους και σήμερα γιορτάζουν τη νέα συνεργασία τους. Όμως υπάρχει ένα πρόβλημα. Ένας από τους γιους του Πρίαμου, ο Πάρης, όλο αφαιρείται από τα διπλωματικά του καθήκοντα. Αιτία, η σύζυγος του οικοδεσπότη τους, η Ελένη, που θεωρείται η πιο όμορφη γυναίκα στον κόσμο. Ο βασιλιάς Μενέλαος δεν αντιλαμβάνεται τα αισθήματα του Πάρη. Ο Μενέλαος, που δεν πρέπει να ήταν και ο οξυδερκέστερος νους, φεύγει αφήνοντας Πάρη και Ελένη μόνος. Πηγαίνει στην Κρήτη για δουλειές και όσο λείπει η γάτα, τα ποντίκια χορεύουν. Η ματιά της Ελένης διασταυρώνεται με αυτή του Πάρη και ερωτεύονται. Συνάπτουν παράνομο δεσμό. Ο Πάρης παίρνει την Ελένη μαζί του στην Τρία. Εδώ υπάρχουν δύο εκδοχές. Η ελληνική λέει ότι ο Πάρης άρπαξε την Ελένη με τη βία. Η τροϊκή λέει ότι η Ελένη είχε ερωτευτεί τον Πάρη και έφυγε με τη θέλησή της. Ούτως ή άλλως, η Ελένη καταλήγει στην Τρία. Γυρνώντας ο Μενέλαος, βλέπει ότι η γυναίκα του έχει φύγει. Η αρπαγή μιας βασίλισσας συνιστά προσβολή και σκάνδαλο σε οποιαδήποτε εποχή. Το 13ο αιώνα π.Χ. συνιστά αιτία πολέμου. Ο βασιλιάς Πρίαμος αρνείται να επιστρέψει την Ελένη στην Ελλάδα. Η Ελένη κρατείται πια στη βασιλική αυλή της Τρίας. Υπήρξε όμως πραγματικά αυτό το μέρος. Η ομηρική περιγραφή της Τρίας είναι δελεαστική. Στα χρόνια τα παλιά, πολύ χρυσό, πολύ χαλκό ακουγόταν του Πριάμου το καστρί, περίγυρα στα στόματα του κόσμου. Η πόλη του Πριάμου, η Τρία η πολύχρηση. Η υπόσχεση αυτή μαγνήτιζε τους κυνηγούς θησαυρών ανά τους αιώνες. Βρείτε την Τρία και σας περιμένει χρυσάφι.
Να πώς ξαναμπαίνει ο χρυσός στην ιστορία μας. Στη Γερμανία του 19ου αιώνα, ένας εκκεντρικός επιχειρηματίας ρίχνεται με μανία στην αναζήτηση του πλούτου της Τρίας. Το όνομά του, Ερίκο Σλίμαν. Έχει πάθος με την Ηλιάδα και θεωρεί αληθινή κάθε της λέξη. Γι' αυτόν, Τρία, ωραία Ελένη και Δούριος Ίππος αποτελούν ιστορικά γεγονότα. Κι όμως, επί εκατοντάδες χρόνια, οι μελετητές αμφισβητούσαν την ύπαρξη της Τρίας. Για αυτούς ήταν μια πόλη του μύθου, μια Ατλαντίδα, μια Σαγκριλά. Ο Σλίμαν αρνιόταν να τους πιστέψει. Άνθρωπος με μια έμμονη ιδέα, επιδόθηκε σε μια τρελή αναζήτηση που θα αποτελούσε την πρώτη σοβαρή απόπειρα να εντοπιστεί η Τρία. Όμως υπάρχει κάτι που κάνει την ανακάλυψη της αλήθειας για την Τρία ακόμα πιο δύσκολη. Ο Σλίμαν, όπως και ο Όμηρος, πρόθυμα ανακάτευε το μύθο με την πραγματικότητα. Σε μια εποχή που η θεατρική επίδειξη εξασφαλίζει την πλούσια κάλυψη των μέσων ενημέρωσης, ο Σλίμαν μονοπόλησε το ενδιαφέρον. Ο Ερίκο Σλίμαν είναι ο πατέρας της αρχαιολογίας. Είναι επίσης απατεώνας. Είναι σχεδόν τελείως αναξιόπιστος στην προσωπική του ζωή και επομένως είναι αμφίβολο πόσο μπορούμε να τον εμπιστευόμαστε και στην επαγγελματική. Δεν είναι ο άνθρωπος που θα προσκαλούσε στο σπίτι σου. Αλλά και αν τον προσκαλούσες, τουλάχιστον δεν θα έπαιρνες τις ιστορίες του της μετρητής. Ο Σλίμαν ήταν αποφασισμένος να βρει αποδείξεις για τον Τροϊκό πόλεμο και να γίνει διάσημος. Πρώτα όμως έπρεπε να γίνει πλούσιος. Ξεκίνησε από τη Ρωσία, πουλώντας όπλα και στις δύο πλευρές κατά τον πόλεμο της Κριμαίας. Για να χρηματοδοτήσει την έρευνά του, στράφηκε ύστερα προς το χρυσό. Το 1849 ένα μόνο μέρος υπήρχε για να ψάξεις για χρυσό. Μετά πήγε στην Καλιφόρνια, όπου το 1849 είχε ξεσπάσει ο πυρετός του χρυσού. Έγινε και αυτός χρυσοθύρας, χωρίς όμως να λερώσει τα χέρια του. Αντί να σκάβει στα ορυχεία, έγινε μεσάζων. Αγόραζε σκόνικες βόλους χρυσού από τους χρυσορύχους και τα πουλούσε στις τράπεζες. Φαίνεται ότι έκλεβε στο ζύγι και σύντομα έφυγε σχεδόν κυνηγημένος. Με τα νεόκοπα πλούτη του είχε έρθει η ώρα να ψάξει για την Τρία. Προηγουμένως όμως ο εκκεντρικός Σλίμαν χρειαζόταν κάτι ακόμα. Τη δική του Ελένη. Κατασκεύασε ένα διαζύγιο. Ύστερα έγραψε στον Αρχιεπίσκοπο της Αθήνας: «Θέλω να έρθω στην Ελλάδα και θέλω να μου βρείτε μια Ελληνίδα σύζυγο». Οι συνεντεύξεις του απέδωσαν τη 17χρονη Σοφία Εγκαστρωμένου. Ελληνίδα, νέα και όμορφη, έγινε η δεύτερη κυρία Σλίμαν. Είχε βρει την Ελένη του. Τώρα μπορούσε να βρει και την Τρία. Το μόνο ερώτημα ήταν πού. Οι στίχοι του Ομήρου μοιάζουν με χάρτη θησαυρού. Είναι γεμάτη στοιχεία. Η πεδιάδα της Τρίας περιγράφεται ως ένας ανεμόδαρτος τόπος, διανθισμένος με ανθεκτικές καρυδιές δίπλα στον αρχαίο θαλάσσιο διάβλο του Ελίσποντου. Αυτό φέρνει το Σλίμαν το 1868 στη βορειοδυτική Τουρκία, όπου βρίσκεται ο υποτιθέμενος τάφος του Αχιλλέα κοντά στη σημερινή πόλη Μπεζίκτεπέ στα παράλια του Αιγαίου. Σύμφωνα με τον Όμηρο, η Τρία κάπου εκεί κοντά πρέπει να είναι. Ο Σλίμαν τότε στράφηκε σε κάποιον που είχε μία αληθοφανή θεωρία για τη λύση του μυστηρίου. Ήταν ο Φρανκ Κάλβερτ, διπλωμάτης και ερασιτέχνης αρχαιολόγος. Ο Φρανκ Κάλβερτ του είπε: «Στις γέες μου υπάρχει μια τοποθεσία που λέγεται Χισερλίκ και έχω κάνει ένας καφές εκεί. Πιστεύω ότι είναι η Τρία. Δεν έρχεσαι να ρίξεις μια ματιά και να σκάψεις? Και αν είναι όντως η Τρία, κάπως θα τα βρούμε». Το Χισαρλίκ δεν είναι κανένα εντυπωσιακό μέρος. Ήταν κυριολεκτικά ένας χορταριασμένος τύμβος 200 επί 150 μέτρα που εξήχε πάνω από την επίπεδη αγροτική περιοχή της τουρκικής Ανατολίας. Ο Κάλβερτ έπεισε το Σλίμαν ότι αυτός ο απλός τύμβος στη μέση του πουθενά υπήρξε κάποτε η κοσμοπολίτικη Τρία. Ο Σλίμαν άρχισε να σκάβει εκεί που του είχε υποδείξει ο Κάλβερτ και δεν ήταν επιλεκτικός. Πιστεύοντας ότι η ομηρική Τρία βρισκόταν στη βάση, έσκαψε ακριβώς στη μέση του λόφου ένα γιγαντιαίο λάκκο από βορρά προς νότο με μήκος πάνω από 35 μέτρα. Ο Σλίμαν όμως δεν ήταν ούτε υπομονετικός ούτε προσεκτικός. Ό,τι δεν είχε σχέση με την ομηρική Τρία το πέταγε στην άκρη. Αν έπρεπε να περιγράψουμε με μία λέξη πώς έσκαψε στην Τρία ο Σλίμαν, θα ήταν πολύ εύκολο. Έσκαψε άσχημα. Τη
Την εποχή που άρχισε να δουλεύει ο Σλίμαν, η αρχαιολογία ήταν ουσιαστικά ένας πολύ καινούριος τομέας. Νομίζουμε ότι είναι πολύ παλιά επιστήμη, αλλά στην πραγματικότητα η αρχαιολογία στο δεύτερο μισό του 19ου αιώνα ήταν εντελώς καινούρια. Ο Σλίμαν, όταν άρχισε τις ανασκαφές, δεν είχε σπουδάσει αρχαιολογία και έτσι δεν ήξερε πώς ακριβώς να προχωρήσει. Στις 31 Μαΐου 1873, ο Σλίμαν χτύπησε κυριολεκτικά φλέβα χρυσού. Τα λόγια είναι δικά του. Βγήκα έξω ένα πρωί. Οι εργάτες είχαν ήδη αρχίσει να σκάβουν και καθώς πλησίασα, ένας εργάτης ξεσκέπαζε ένα τεράστιο μπαούλο και φάνηκε η λάμψη του χρυσού. Αμέσως ανακοίνωσα ότι ήταν τα γενέθλιά μου και ότι το είχα ξεχάσει, λέει ο Σλίμαν, και τους έδωσα άδεια εκείνη την ημέρα. Μόλις έφυγαν οι εργάτες, φώναξα τη γυναίκα μου Σοφία και μαζί βγάλαμε στο φως αυτό το μεγάλο μπαούλο και τους θησαυρούς του. Η γυναίκα μου μάζεψε τα αντικείμενα, χρυσαφικά, σημικά, χάλκινα στην ποδιά της και τα μετέφερε στο σπίτι, όπου γρήγορα τα τακτοποιήσαμε και τα καταγράψαμε. Χιλιάδες χρυσά αντικείμενα κάθε μεγέθους. Επρόκειτο, υποστήριζε ο Σλίμαν, για το θησαυρό του Πρίαμου, του βασιλιά της Τρίας, τα πλούτη που αναζητούσε τόσα χρόνια. Ο Σλίμαν είχε υποσχεθεί στην τουρκική κυβέρνηση ότι δεν θα έβγαζε το θησαυρό από τη χώρα. Έτσι για αυτόν υπήρχε μόνο μία επιλογή: να τον βγάλει κρυφά. Σύμφωνα με τον ίδιο το Σλίμαν, ένα βράδυ ο ίδιος και η σύζυγός του έβγαλαν λαθρέα το χρυσό από την Τρία και επέστρεψαν δια θαλάσσης στη φετή του πατρίδα, την Ελλάδα. Δυστυχώς υπάρχει ένα πρόβλημα με αυτή την ιστορία. Το πρόβλημα είναι απλό. Η Σοφία δεν ήταν εκεί. Στα σημειωματάρια και σε άλλες μαρτυρίες του ίδιου του Σλίμαν φαίνεται ότι η σύζυγός του Σοφία, την ημέρα που υποτίθεται ότι ανακαλύφθηκε ο θησαυρός, βρισκόταν στην Αθήνα. Έτσι, η όλη ιστορία αποτελεί μύθευμα. Και μάλιστα αργότερα το είπαν κατάμοτρα στο Σλίμαν, ο οποίος απάντησε μουδιασμένα: ναι, είναι αλήθεια. Η Σοφία δεν ήταν εκεί. Την έβαλα στην ιστορία για να την κάνω να ενδιαφερθεί περισσότερο για αυτό που κάνω. Όμως τα πράγματα θα αποδειχθούν ακόμα πιο περίεργα. Με το χρυσάφι στα χέρια του, ο Σλίμαν μπορούσε να ολοκληρώσει τη δημιουργία της δικής του προσωπικής Ελένης. Αφού ο Σλίμαν έφερε το χρυσό από την Τουρκία στην Ελλάδα, ένα από τα πρώτα πράγματα που έκανε ήταν να δώσει στη Σοφία όλα τα κοσμήματα για να τα φορέσει και να τη φωτογραφίσει. Αυτό δεν είναι πρέπον. Από την άλλη, εκείνη την ώρα και τη στιγμή, ποιος θα μπορούσε να αντισταθεί? Ο χρυσός είναι εκεί, είναι μόνοι τους, εκείνος και η γυναίκα του, και της τα δίνει να τα βάλει. Στη φωτογραφία η Σοφία είναι υπέροχη. Δεν έπαθε και κανείς τίποτα. Πάντως δεν είναι σωστό να κάνεις κάτι τέτοιο. Για το Σλίμαν, το όνειρο της ζωής του είχε γίνει επιτέλους πραγματικότητα. Τουλάχιστον έτσι πίστευε. Θησαυρός μπορεί να ήταν, αλλά δεν ήταν του Πρίαμου. Ο ίδιος ο βοηθός του Σλίμαν, ο Βίλχεμ Ντόρπφελτ, ανακάλυψε ότι ο χρυσός δεν ανήκε στην εποχή του Τροϊκού πολέμου, τον 13ο π.Χ. αιώνα. Στην πραγματικότητα ήταν ακόμα παλαιότερος, πάνω από 1000 χρόνια παλαιότερος. Πράγμα απίστευτο, ο Σλίμαν είχε ανακαλύψει τυχαία ένα χαμένο πολιτισμό που χρονολογείται γύρω στο 3000 π.Χ., πιο παλιό από όσο θα μπορούσε κανείς να φανταστεί τότε. Ήταν η ανακάλυψη των αιώνων. Άθελά του ο Σλίμαν είχε ανακαλύψει όχι μία Τρία, αλλά 9. Τα 9 επίπεδα της Τρίας, το ένα πάνω στο άλλο, λαιλατημένα ή κατεστραμμένα, καλύπτουν χρονικό φάσμα 4.500 περίπου ετών. Ο Σλίμαν βρήκε 9 πόλεις και βρέθηκε αντιμέτωπος με ένα απρόσμενο δίλημμα. Ποια από τις 9 πόλεις ήταν η πόλη του Τροϊκού πολέμου? Μέσα στον ανασκαφικό πυρετό του, ο Σλίμαν είχε στην πραγματικότητα καταστρέψει μεγάλο μέρος του πολιτισμού που αναζητούσε. Η ομηρική Τρία, η Τρία 6 και 7, εντοπίζεται στα μεσαία επίπεδα και όχι στη βάση, όπως νόμιζε ο Σλίμαν. Παρά τη σύγχυση και την καταστροφή, ο Σλίμαν είχε ξεκάθαρα αποδείξει την ύπαρξη της Τρίας. Η ανακάλυψη τον έκανε διάσημο. Ο Σλίμαν ανακοίνωσε τα αποτελέσματα, ξεχνώντας ηθελημένα να αναφέρει το όνομα του Φρανκ Κάλβερτ. Το όνομα του Κάλβερτ λησμονήθηκε, ενώ ο Σλίμαν καρπόθηκε την ανακάλυψη της Τρίας. Είχε βρει την Τρία. Όμως ένα πράγμα τον ενοχλούσε. Η Τρία δεν ήταν πολύ μεγάλη. Ο Σλίμαν δεν μπορούσε να καταλάβει γιατί είχε γίνει ένας τέτοιος πόλεμος για μια τόσο μικρή πόλη. Για να αποδείξει ότι ο Τροϊκός πόλεμος έγινε, έπρεπε να παρουσιάσει μια μεγαλύτερη, ισχυρότερη Τρία που να έχει λαιλατηθεί και πριποληθεί. Τα ίχνη που ακολουθούσε ο Σλίμαν τόσο καιρό τελικά δεν οδηγούσαν πουθενά.
Έτσι στράφηκε πάλι στην Ιλιάδα του Ομήρου, στην άλλη όχθη του Αιγαίου, στην Ελλάδα. Την ύστερη εποχή του Χαλκού υπήρχαν στην Πελοπόννησο πολλές αυτόνομες πόλεις κράτη. Όλες όμως ελέγχονταν από ένα βασίλειο, τις Μικίνες, και ένα βασιλιά, τον Αγαμέμνονα. Αδελφός του Αγαμέμνονα ήταν ο Μενέλαος, που είχε ως σύζυγο την ωραία Ελένη. Εκείνη εξακολουθεί να βρίσκεται στην Τρία με τον εραστή της τον Πάρη. Όμως ο Αγαμέμνονας διακρίνει μια ευκαιρία στην προσβολή αυτή. Συγκαλεί τους ηγεμόνες που βρίσκονται υπό τον έλεγχό του και εξασφαλίζει την υποστήριξή τους. Αποστολή: να πάρουν πίσω την Ελένη και να λαιλατίσουν τη χρυσοπίκυλτη Τρία. Μυστικό όπλο: ο Αχιλλέας, ο μεγαλύτερος Έλληνας πολεμιστής, που οι θεοί του έχουν χαρίσει σβελτάδα και δύναμη. Με το μεγαλύτερο στόλο και τον καλύτερο πολεμιστή, πώς μπορεί να ιτηθεί? Ο βασιλιάς Αγαμέμνονας, ίδιος οδύες ο κεραυνόχαρος στην κεφαλή, στα μάτια, στο στήθος Ποσειδώνας έμοιαζε, στη μέση σαν τον Άρη, περίλαμπρος τους αντριωμένους μέσα. Αγαμέμνονας, ο βασιλιάς της σπουδαίας πόλης των Μικηνών. Να ήταν άραγε αυτό το βασίλειο που οδήγησε τους Έλληνες στην Τρία? Το 1876 ο Σλίμαν επισκέφθηκε την περιοχή όπου πιστευόταν ότι βρίσκονται οι Μικίνες. Θα τον πήγαν επί τόπου και θα του είπαν: εδώ ήταν η κατοικία του Αγαμέμνονα, εδώ ήταν οι Μικίνες. Σε αυτά τα ερείπια, όπου δεν είχαν γίνει ποτέ ανασκαφές, ο Σλίμαν ξανάρχισε να σκάβει, ελπίζοντας να βρει τον Αγαμέμνονα, καθώς και κάποιο στοιχείο για τον Τροϊκό πόλεμο. Μικίνες, τόπος πλούσιος μα και βίαιος. Αντίθετα με την Τρία, η ύπαρξη των Μικηνών ποτέ δεν είχε αμφισβητηθεί. Ποτέ όμως δεν είχαν γίνει συστηματικές ανασκαφές στην περιοχή. Ώσπου έφτασε ο Σλίμαν. Και όσα έφερε στο φως είναι εκπληκτικά. Μπαίνοντας στην Ακρόπολη των Μικηνών, προχωράς πλάι στα τείχη και διασχίζεις μία πύλη. Πάνω στην πύλη υπάρχει ένα γιγαντιαίο μονολιθικό υπέρθυρο και πάνω από αυτό ένα λίθινο τρίγωνο με δύο ζώα που μοιάζουν με λιοντάρια αντικριστά με μία κολόνα ανάμεσά τους. Λιοντάρια. Τι να σημαίνουν? Κατά την αρχαιότητα, τα λιοντάρια αποτελούσαν συμβολικούς φρουρούς ανακτόρων. Η πύλη των Λεόντων είναι ένα από τα παλαιότερα μνημειακά γλυπτά της Ευρώπης. Για το Σλίμαν ήταν η είσοδος στην αυλή των ανακτόρων του Αγαμέμνονα. Άρχισε η ανασκαφή. Ο Σλίμαν βρήκε έναν κυκλικό περίβολο που έμοιαζε με χώρο δημόσιας συγκέντρωσης ή πλατεία. Όταν όμως άρχισε την ανασκαφή, ανακάλυψε ότι δεν ήταν χώρο συγκέντρωσης. Ήταν ένα ταφικό μνημείο. Τάφη. Ο Σλίμαν δεν είχε βρει μια πλατεία. Είχε βρει ένα νεκροταφείο. Βρήκε επίσης φρέατα που είχαν σκαφτεί στο έδαφος βαθιά μέσα στο βράχο και στη βάση κάθε φρέατος βρισκόταν μια ορθογώνια αίθουσα, όπου βρήκε μεγάλο αριθμό νεκρών. Ο Σλίμαν έσκαψε πιο βαθιά, σίγουρος ότι θα ανακάλυπτε τη σωρό του ίδιου του Αγαμέμνονα και ότι θα αποκάλυπτε και άλλα μυστήρια του Τροϊκού πολέμου. Σε κάθε τάφο υπήρχαν μεγάλες ποσότητες από εξαιρετικά πολύτιμα αντικείμενα, χρυσά και ασημένια, ένας θησαυρός από εξωτικά αντικείμενα που είχαν φτάσει στις Μικίνες από αλλού. Χρυσάφι. Όσο και αν φαίνεται απίστευτο, ο Σλίμαν είχε ξαναβρει χρυσάφι. Τα πιο αξιόλογα αντικείμενα, χρυσές προσωπίδες που κάλυπταν το πρόσωπο των νεκρών, ιονός πλούσιας μεταθάνατον ζωής. Ο Σλίμαν είχε δει αρκετά. Έστειλε τηλεγραφήματα στις μεγάλες εφημερίδες, αναγγέλλοντας ότι είχε αντικρίσει το ίδιο το πρόσωπο του Αγαμέμνονα. Ο ευρωπαϊκός τύπος έχαψε το παραμύθι. Όμως ο Σλίμαν ποτέ δεν άφηνε την αλήθεια να του χαλάσει ένα ωραίο παραμύθι. Η πρώτη μάσκα που βρήκε ο Σλίμαν είχε αποτυπωμένο το καλοκάγαθο στρογγυλό πρόσωπο ενός ανθρώπου που θα μπορούσε να είναι γειτονάς σας. Ο βασιλιάς της Ελλάδας πήγαινε να δει την προσωπίδα, όμως ο Σλίμαν είχε βρει στο μεταξύ μια άλλη, ακόμα καλύτερη. Και έτσι, όταν έφτασε ο βασιλιάς, του έδειξε αυτή τη δεύτερη μάσκα. Και αυτή είναι η μάσκα με το τσιγκελωτό μουστάκι και τη γενιάδα, που φαίνεται πολύ πιο αρχοντική. Μοιάζει με βικτοριανό τζέντλεμαν. Έτσι, ορισμένοι υποστήριξαν ότι ο Σλίμαν πήρε μια χρυσή μάσκα και έβαλε κάποιο φίλο του, τεχνίτη κοσμημάτων ίσως, να της προσθέσει το μουστάκι και τη γενιάδα. Ίσως ο Σλίμαν να μην δίσταζε να παραποιήσει το ίδιο το πρόσωπο του Αγαμέμνονα. Όμως δεν επρόκειτο για τον Αγαμέμνονα.
η Μάσκα ήταν 300 χρόνια προγενέστερη. Για μία ακόμα φορά, η αδιάκοπη αναζήτηση του Σλίμαν σχετικά με τον Τροϊκό πόλεμο τον έφερε από καθαρή τύχη μπροστά σε μία σπουδαία ανακάλυψη. Η Μάσκα ανήκε σε προγενέστερες Μικίνες. Όμως ο Σλίμαν εξακολουθούσε να αναζητά τις Μικίνες που άκμαζαν στην Ιλιάδα. Τα επόμενα χρόνια, οι αρχαιολόγοι θα ανακάλυπταν ένα σημαντικό συνδετικό κρικό με τον Όμηρο. Ένα κράνος με δόντια αγριόχειρου που ανταποκρίνεται απόλυτα στην περιγραφή της Ιλιάδας. Και στο κεφάλι του κράνος φοράει, φτιαγμένο από το μάρι, και από μέσα του λουριά πολλά το δέναν, στέρια πολύ, και απόξω τος και πανολούθε γύρω, δόντια λευκά, από ασπρόδοντο αγριοχούρνο, με μαστοριά μεγάλη αρμοσμένα. Ξαφνικά, ο Όμηρος γίνεται κάτι περισσότερο από ποιητής. Μυθολογία και αρχαιολογία τελικά συναντιούνται και η πόλη του Αγαμέμνονα παίρνει μορφή. Όπως η Τρία, έτσι και οι Μικίνες ήταν χτισμένες πάνω σε λόφο για να ελέγχουν από ψηλά τους εμπορικούς δρόμους. Και επίσης, όπως η Τρία, οι Μικίνες έγιναν πολύ πλούσια πόλη. Τη συνόδευε επίσης η φήμη μιας μακράς ιστορίας μοναρχικής βίας. Ο παππούς του Αγαμέμνονα σκότωσε εδώ τον ίδιο τον αδελφό του και έδωσε το πτώμα του να το φάνε τα ίδια του τα παιδιά. Την εποχή του Αγαμέμνονα, η πόλη βρίσκεται επί ποδός πολέμου, η έκβαση του οποίου θα κρίνει τη μοίρα των Μικηνών. Καθώς ο μεγάλος στόλος ανυπομονεί να αποπλεύσει, ο Αγαμέμνονας προβαίνει σε μια πράξη απελπισίας. Θυσιάζει την ίδια του την κόρη για να δώσουν οι θεοί ευνοϊκούς ανέμους για το ταξίδι στην Τρία. Άραγε διέπλευσε πράγματι το Αιγαίο ένα στόλος 1000 πλοίων για να επιτεθεί στη βορειοδυτική Τουρκία? Και αν ναι, με ποιον τρόπο? 50 κοπηλάτες σε ένα πλοίο με μονό κατάστρωμα επιτυγχάνουν ταχύτητα έως 8 κόμβους. Με περίπου 260 ναυτικά μίλια απόσταση από τις Μικίνες ως την Τρία, ο στόλος του Αγαμέμνονα θα χρειαζόταν 3 ημέρες για να διασχίσει τον ομηρικό Ίνο Παπόντων. Χάρη στη βοήθεια των θεών, στη θυσία της Ιφηγένειας ή στους ικανούς ναύτες, τα κατάφεραν. Ο ελληνικός στόλος διαπλέει το Αιγαίο και φτάνει στα τουρκικά παράλια. Τότε όμως η τύχη εγκαταλείπει τον Αγαμέμνονα. Χολωμένος με αφορμή μια δούλα, ο μεγάλος πολεμιστής Αχιλλέας αρνείται να πολεμήσει για τον ελληνικό στρατό. Ο Αγαμέμνονας πρέπει να πάρει την Τρία χωρίς αυτόν. Οι Έλληνες στρατοπεδεύουν στον κόλπο της Τρίας και σχεδιάζουν την επίθεσή τους κατά της πόλης για να σώσουν την Ελένη. Ο στρατός τους δεν θα ήταν ο τελευταίος που θα πολεμούσε για αυτόν τον τόπο. Στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο σχεδόν 250.000 στρατιώτες των συμμαχικών δυνάμεων έπεσαν εδώ, στη μάχη της Καλύπολης. Το 1453 οι Οθωμανοί κατέλαβαν την Κωνσταντινούπολη, πιο βόρεια. Το 332 π.Χ. ο Μέγας Αλέξανδρος οδήγησε εδώ ένα στρατό 20.000 ανδρών. Γιατί έγιναν τόσοι πόλεμοι εδώ κατά τη διάρκεια των αιώνων? Η απάντηση είναι η στρατηγική θέση. Στον Όμηρο, η Τρία τοποθετείται στην άκρη του Ελίσποντου, στα σημερινά Δαρδανέλια, τα στενά που χωρίζουν τη Μαύρη Θάλασσα από το Αιγαίο, που χωρίζει την Ευρώπη από την Ασία. Στα παράλια υπήρχαν πάντοτε μικρά ψαροχώρια. Μέσα στη θάλασσα όμως βρίσκονταν ανέκαθεν τα μεγάλα σκάφη του παγκόσμιου εμπορίου. Μεγάλο μέρος από τα πλούτη του αρχαίου κόσμου πέρασε από αυτά τα στενά. Αν η ομηρική Τρία βρισκόταν εδώ, διέθετε μια ισχυρή θέση. Βορειοανατολικοί άνεμοι μαστιγώνουν τώρα αυτό το σημείο όπως και τότε.
Οι άνεμοι αυτοί συντέλεσαν στον πλούτο της Τρίας. Συχνά οι άνεμοι και τα ρεύματα ήταν ενάντια και οι ναυτικοί αναγκάζονταν να παραμείνουν στο λιμάνι έως και 6 εβδομάδες τη φορά. Η Τρία και οι άρχοντές της σίγουρα θα φορολογούσαν αυτά τα πλοία. Η Τρία έγινε ένας σταθμός διοδίων της εποχής του Χαλκού και τα πλούτη έρεαν. Έξω από τα τείχη της Ακρόπολης υπάρχουν αγροκτήματα και κοπάδια από κατσίκες και πρόβατα. Η ήσυχη βουκολική ζωή που περιγράφει ο Όμηρος στην Ιλιάδα. Μέσα στην Ακρόπολη η πόλη είναι αρχοντική και μεγαλόπρεπη. Η αυλική ζωή της Τρίας είναι συγκεντρωμένη μέσα στα τείχη της Ακρόπολης, όπου ο βασιλιάς, ο Príamos στην Ομηρική Ιλιάδα, απαιτεί φόρους και δασμούς από τα περαστικά εμπορικά πλοία. Την εποχή αυτή η Τρία είναι πιθανόν μια αρκετά διεθνής πόλη. Θα έλεγα ότι έχει μια κοσμοπολίτικη σχεδόν ατμόσφαιρα. Στην Τρία βρέθηκαν διάφορα αντικείμενα που είχαν εισαχθεί. Αναμφίβολα θα υπήρχαν ξένες πρεσβείες και θα την επισκέπτονταν απεσταλμένοι. Δύο πόλεις. Οι Μικίνες που πλούτιζαν κάνοντας εμπόριο και η Τρία που πλούτιζε φορολογώντας το. Μήπως άραγε αυτός ο ανταγωνισμός μεταξύ Ελλήνων και Τρώων είναι η πραγματική αιτία του Τροϊκού πολέμου? Γνωρίζουμε με βεβαιότητα ότι υπήρξαν πόλεμοι την εποχή του Χαλκού μεταξύ εκείνων που εμπλέκονταν στα εμπορικά δίκτυα του Ανατολικού Αιγαίου. Και δεν αποτελεί έκπληξη, δεδομένης της θέσης της Τρίας, ότι και εκείνη συμμετείχε στο δίκτυο αυτό. Την ύστερη εποχή του Χαλκού υπήρχε μόνο ένας τρόπος να πορθήσεις μια οχυρωμένη πόλη. Κατά μέτωπο. Και στο έπος του Ομήρου αυτό ακριβώς ετοιμάζονται να κάνουν οι Έλληνες. Συγκεντρώνονται μπροστά στα τείχη της πόλης. Όμως ο Πάρης, φοβούμενος μια αιματηρή μάχη με αιτία την αγαπημένη του, προσφέρεται να κρίνει την έκβαση του πολέμου μονομαχώντας με κάποιον Έλληνα. Η συμφωνία, αν νικήσει, η Ελένη θα μείνει στην Τρία. Αν χάσει, θα γυρίσει στην Ελλάδα. Ο Μενέλαος, ο σύζυγος της Ελένης που ζητά εκδίκηση, ανταποκρίνεται στην πρόκληση. Και σύντομα φαίνεται να κερδίζει. Ο Πάρης υποχωρεί φοβισμένος. Κατά τον Όμηρο, οι θεοί τον εξαφανίζουν από το πεδίο της αναμέτρησης. Η οπισθοχώρησή του τον φέρνει στο δωμάτιο της Ελένης, που τον αποπέρνει για τη δειλία του. Όχι όμως και τόσο αυστηρά. Ένας δειλός γόης που με τους έρωτές του βάζει σε κίνδυνο ένα πολιτισμό. Υπήρξε όμως πράγματι ο πρίγκιπας Πάρης της Τρίας? Υπάρχουν στοιχεία που να αποδεικνύουν ότι έζησε? Δελεαστικά στοιχεία προέρχονται από τους δυτικούς γείτονες της Τρίας, τους Χεταίους, από τους πρώτους λαούς στον κόσμο που χρησιμοποίησαν τη γραφή. Στα κείμενα των Χεταίων βρίσκουμε αναφορές σε κάποιο βασιλιά Αλέξανδρο της Βελούσα. Αλέξανδρος είναι το δεύτερο όνομα του Πάρη, που όπως ξέρουμε ήταν Τρώας πρίγκιπας. Φαίνεται ότι υπήρξαν συγκρούσεις γύρω από την Τρία, την ύστερη εποχή του Χαλκού, που σχετίζονται με αυτόν τον βασιλιά που ονομαζόταν Αλέξανδρος ή Πάρης. Πολλοί αυτό το ερμήνευσαν ως ένδειξη των πολέμων που περιγράφει ο Όμηρος στην Ιλιάδα. Και η Ιλιάδα μόλις έχει αρχίσει, γιατί ο φοβερός πολεμιστής Αχιλλέας ξαναμπαίνει στη μάχη όταν ο Τρώας πρίγκιπας Έκτορας σκοτώνει το φίλο του Πάτροκλο. Σπρωγμένος από την οργή του, ο Αχιλλέας σχεδόν αποδεκατίζει το στρατό των Τρώων και οδηγεί τα απομεινάρια του μέσα στα τείχη της πόλης. Οι Έλληνες έχουν φτάσει έξω από τα τείχη της Τρίας. Ο Όμηρος περιγράφει στην Ιλιάδα τα τείχη. Το κάστρο, οι πύργοι και οι τετράψιλες θα διαφεντέψουν πόρτες και οι αρμοδεμένες στέρκες πάνω τους μακριές σφιχτές ανίδες. Συνέβη όμως ποτέ όντως η μεγάλη πολιορκία της Τρίας? Ο Σλίμαν δεν βρήκε στοιχεία που να το αποδεικνύουν. Την τελευταία λέξη για την Τρία όμως δεν θα την πει ο Σλίμαν.
Το 1932, ο Καρλ Μπλέγκεν του Πανεπιστημίου του Σινσινάτι ξεκίνησε ανασκαφές στον τύμβο του Χισαρλίκ που θα διαρκούσαν 7 χρόνια. Ο Μπλέγκεν δεν ήταν απατεώνας, όπως ο Σλίμαν. Προχωρούσε με επιστημονική ακρίβεια. Ο στόχος όμως παρέμενε να βρεθούν αποδείξεις για τον Τροϊκό πόλεμο. Το έκτο επίπεδο της Τρίας ήταν η πλούσια αγροτική διεθνής πόλη με την ωραία ζωή. Η ομάδα του Μπλέγκεν ανακάλυψε όμως ότι το 7ο επίπεδο της Τρίας, η Τρία της εποχής της Ομηρικής πολιορκίας, ήταν ένα εντελώς διαφορετικό μέρος. Βρήκαν ότι τα πολυτελή εισαγόμενα είδη είχαν εξαφανιστεί, όπως και κάθε ίχνος ευμάρειας. Οι συνθήκες διαβίωσης ήταν δύσκολες. Τι συνέβη στην κάποτε πλούσια και ειρηνική Τρία? Και μετά ένα αποφασιστικό στοιχείο. Βρίσκουν πολλά μεγάλα πιθάρια. Φαίνεται ότι οι κάτοικοι της Τρίας έκρυβαν την τροφή τους σε ασφαλές μέρος. Όλοι οι κάτοικοι, ή έστω οι περισσότεροι κάτοικοι της ευρύτερης περιοχής, είχαν μετακινηθεί μέσα στην προστατευμένη Ακρόπολη. Υπάρχουν λοιπόν ενδείξεις για δυσκολία στις μετακινήσεις στα στενά δρομάκια της πυκνοχτισμένης πόλης. Τεράστια πιθάρια όπου αποθήκευαν μεγάλες ποσότητες τροφής, ώστε να μην χρειάζεται να αφήνουν συχνά τη σιγουριά της Ακρόπολης. Και τέλος ενδείξεις μιας ατμόσφαιρας φόβου. Γιατί? Ο καθηγητής Ρόους πιστεύει ότι η Τρία 7 ήταν πράγματι μια πολιορκημένη πόλη, όπως ακριβώς περιγράφεται στην Ιλιάδα. Στον Όμηρο πολιορκούν την Τρία οι Έλληνες και η έκβαση θα κριθεί έξω από τα τείχη. Όπου ο Αχιλλέας έρχεται αντιμέτωπος με τον Έκτορα σε μια θανάσιμη μονομαχία που θα κρίνει τη μοίρα της Τρίας. Ο Αχιλλέας φωνεύει το μεγάλο Τρόα πρίγκιπα, όμως τα χειρότερα έπονται. Ο Αχιλλέας δένει το πτώμα του Έκτορα από τα πόδια στο άρμα του και το σέρνει 3 φορές γύρω από τα τείχη της Τρίας, ενώ οι γονείς του Έκτορα, ο βασιλιάς Príamos και η βασίλισσα Εκάβη, παρακολουθούν με φρίκη. Συνέβη πραγματικά αυτό? Μονομαχούσαν πράγματι οι αριστοκράτες Έλληνες διοικητές με τους αντιπάλους τους? Οι Χεταίοι προσφέρουν και πάλι ενδείξεις. Υπάρχει ένα κείμενο από την πρωτεύουσα των Χεταίων κοντά στο Μπογκάζγιοι που μάλλον αναφέρεται σε έναν Έλληνα αριστοκράτη πολεμιστή, ο οποίος μονομάχησε με ένα Χεταίο αριστοκράτη πολεμιστή. Συνέβαιναν λοιπόν πράγματι τέτοιου είδους μονομαχίες στην ύστερη εποχή του Χαλκού. Σύμφωνα με τον Όμηρο, ο Αχιλλέας δεν είναι αίτητος. Όπως όλοι οι θνητοί, έχει μία αδυναμία. Στη δική του περίπτωση είναι η φτέρνα. Ένα βέλος στη φτέρνα θα τον σκοτώσει. Το ρίχνει ο κάποτε δειλός Πάρης. Ο Αχιλλέας δεν ζει πια. Υπάρχουν όμως αποδείξεις ότι έζησε κάποτε. Ένα μικρό στοιχείο από το λιμάνι του Μπεζίκ-Τεπέ στην περιοχή της Τρίας. Ένας κονικός λόφος που από την αρχαιότητα θεωρείται ο τύμβος του Αχιλλέα. Όμως οι ανασκαφές στον τύμβο δεν απέδωσαν και η ιστορική ύπαρξη του Αχιλλέα παραμένει μυστήριο. Ο Πάρης που σκότωσε τον Αχιλλέα και προκάλεσε τον πόλεμο θα πέσει και ο ίδιος στο πεδίο της μάχης. Η ερωτική ιστορία του Πάρη υπήρξε η αιτία που ξεκίνησε αυτός ο πόλεμος. Ο θάνατός του θα κατάφερνε να τον σταματήσει και να αλλάξει τη μοίρα της Τρίας. Παρουσιάζεται τώρα η ευκαιρία στο βασιλιά Príamo να επιστρέψει την Ελένη με εύσχυμο τρόπο. Όμως το πείσμα και η υπερηφάνεια υπερισχύουν για μία ακόμα φορά στο ομηρικό έπος. Ο Príamos αρνείται να παραδώσει την Ελένη. Οι Έλληνες πρέπει να μπουν μέσα στο κάστρο για να την πάρουν. Στην Ιλιάδα τα τεράστια τείχη της Τρίας τα έχει χτίσει ο ίδιος ο Ποσειδώνας. Ο Όμηρος βάζει το Θεό να λέει: «Και τότε εγώ καστρότυχο έκτισα στον Τρόον την πόλη γύρα, πλατή, γερό πολύ, το κάστρο του απάτητο να μένει». Κάστρο απάτητο. 10 χρόνια πολιορκίας και τα τείχη της Τρίας ακόμα όρθια. Για μια τόσο μικρή πόλη μοιάζει απίθανο. Αυτό το γρίφο δεν μπόρεσε ποτέ να τον λύσει ούτε ο Καρλ Μπλέγκεν.
Ο Μπλέγκεν σταμάτησε τις ανασκαφές του στην Τρία το 1938 και για τα επόμενα 50 χρόνια κανείς δεν έκανε τίποτα εδώ. Τα τείχη κατέρεαν. Νόμιζαν ότι έπειτα από τις δικές του ανασκαφές, το υπέδαφος του Χισαρλίκ είχε αποκαλύψει όλα του τα μυστικά. Αυτό όμως δεν ήταν αλήθεια. Το 1992, μία ομάδα από το Γερμανικό Πανεπιστήμιο Τύμπιγγεν και μία ομάδα από το Πανεπιστήμιο του Σινσινάτι αποφάσισαν να ξανασκάψουν, χρησιμοποιώντας τώρα ένα προηγμένο ηχοβολιστικό σύστημα που χρησιμοποιείται στην έρευνα για πετρέλαιο. Δεν βρήκαν πετρέλαιο, βρήκαν βράχο. Ένα βράχο που θα άλλαζε την αντίληψή μας για το πώς μπορεί να έγινε ο Τροικός πόλεμος. Βρήκαμε ότι 400 μέτρα νότια από την κεντρική Ακρόπολη της Τρίας υπάρχει μία τάφρος καμένη στο βράχο που περιέβαλε ολόκληρη την κάτω πόλη την περίοδο της Τρίας 6. Ένας αμυντικός περίβολος αρκετά έξω από τα τείχη της πόλης. Αυτό έκανε το μέγεθος της Ομηρικής Τρίας πολλαπλάσιο από αυτό που νομίζαμε. Ξαφνικά η Τρία δεν ήταν τόσο μικρή. Ξαφνικά η Τρία αποδεικνυόταν πολύ πιο καλά οχυρωμένη. Για να επιτεθεί κάποιος στην πόλη, έπρεπε να κατεβεί από το άρμα, να καταρριχηθεί και να αναρριχηθεί στην τάφρο, αποφεύγοντας ταυτόχρονα τα δέλη που έριχναν οι Τρόες πίσω από τα τείχη σε μικρή απόσταση. Στη συνέχεια έπρεπε να σκαρφαλώσει στα τείχη και να διατρέξει την κάτω πόλη, δηλαδή άλλα 400 μέτρα. Και τότε θα έφτανε σε αυτά τα γιγάντια ασβεστολιθικά τείχη που προστατεύουν την Ακρόπολη. Έπρεπε να τα υπερπηδήσει και μάλιστα αποφεύγοντας και πάλι τη βροχή από τα δέλη που έριχναν οι Τρόες. Τότε μπορούσε να λεηλατήσει την πόλη. Όμως χάρη σε αυτό το διπλό αμυντικό σύστημα, ο οικισμός ήταν σχεδόν απόρθητος. Η μεγαλύτερη πόλη που έψαχναν οι Σλίμαν και Μπλέγκεν είχε βρεθεί. Είχε γίνει ένα άλμα υπέρ της απόδειξης του Τροικού πολέμου. Στον Όμηρο, η πολιορκία δεν σημειώνει πρόοδο. Οι Έλληνες έχουν σημαντικές απώλειες και χρειάζονται ένα καινούριο σχέδιο για να εισβάλλουν στα απόρθητα τείχη της Τρίας. Για να το επιτύχουν, καταφεύγουν σε ένα τέχνασμα. Φτιάχνουν ένα μεγάλο ξύλινο άλογο. Το αφήνουν έξω από τα τείχη και δήθεν υποχωρούν. Οι Τρόες βρίσκουν το άλογο και πιστεύουν ότι οι Έλληνες τους έφεραν ένα δώρο και εγκατέλειψαν τον αγώνα. Τώρα οι Τρόες, που από ό,τι φαίνεται ούτε αυτοί διακρίνονταν για την οξυδερκιά τους, ανοίγουν την πύλη, βάζουν μέσα το δούριο ύπο και αρχίζουν τους πανηγυρισμούς. Το άλογο όμως δεν ήταν δώρο. Οι Έλληνες δεν είχαν εγκαταλείψει τον αγώνα. Ο στόλος τους κρυβόταν πίσω από την ίσο Τένεδο, κοντά στο λιμάνι, περιμένοντας να πετύχει το τέχνασμα. Μπορεί να συνέβη πραγματικά αυτό. Μία από τις πιο διάσημες στρατιωτικές παραπλανήσεις είναι άραγε ιστορική πραγματικότητα. Όλοι οι Έλληνες της ιστορικής αρχαιότητας, μόλις άρχιζαν να πειραματίζονται με την αναπαράσταση της ανθρώπινης μορφής και των ζώων, μάθαιναν την ιστορία του δούριου ύπου. Είναι ένα από τα πρώτα πράγματα που ζωγράφιζαν. Γιατί να εφευρεθεί λοιπόν μια τέτοια ιστορία? Πρέπει και πάλι να αναλογιστεί κανείς το πανίσχυρο αμυντικό σύστημα της πόλης κατά την ύστερη εποχή του Χαλκού. Δεν είναι περίεργο που δημιουργήθηκε η ιστορία ενός τεχνάσματος για να μπορέσουν να μπουν σε αυτή την απόρθητη πόλη. Όμως γιατί ένα άλογο? Αυτό το ερώτημα είναι πιο δύσκολο. Υπάρχουν όμως κάποιες θεωρίες. Την εποχή των κάστρων, ο στρατός που πολιορκούσε μια πόλη κατασκεύαζε συχνά μια πολιορκητική μηχανή, ένα τροχοφόρο κρυό που μέσα του υπήρχαν στρατιώτες. Αυτή η ασσυριακή παράσταση του 7ου π.Χ. αιώνα, σύγχρονη περίπου με τον Όμηρο, απεικονίζει μια αλογόμορφη πολιορκητική μηχανή να καταστρέφει τα τείχη μιας οχυρής πόλης. Ο δούριος ύπος ίσως υπήρξε μια παρόμοια μηχανή. Μπορεί όμως και να κατέστρεψε τα τείχη μια φυσική και όχι ανθρώπινη δύναμη. Ένα σεισμός. Ένα σεισμικό ρήγμα διατρέχει τη βορειοδυτική Τουρκία και οι σεισμοί είναι συχνοί στην περιοχή από τους αρχαίους χρόνους. Στις ανασκαφές του Καρλ Μπλέγκεν τη δεκαετία του 30 ήρθαν στο φως αρκετά στοιχεία που δείχνουν ότι ένας μεγάλος σεισμός έπληξε την Τρία στα τέλη του 13ου π.Χ. αιώνα. Ένας σεισμός ίσως αδυνάτησε την άμυνα της Τρίας και επέτρεψε στους Έλληνες να καταλάβουν την Ακρόπολη. Δούριος ύπος ή σεισμός? Μήπως αυτές οι δύο θεωρίες συμβιβάζονται?
Γνωρίζουμε ότι η έκτη πόλη της Τρίας καταστράφηκε πιθανώς από σεισμό. Όμως, καταλαβαίνετε, η ομηρική αφήγηση ενός έπους 10 χρόνων πολιορκίας και ηρωισμών δεν μπορεί να έχει ως τέλος και τότε έγινε σεισμός, έπεσαν τα τείχη και μπήκαν μέσα. Αυτό δεν είναι τέλος για ένα έπος. Υπάρχει όμως μία θεωρία, το άλογο σύμβολο. Τα τείχη της Τρίας θεωρούνταν έργο του θεού Ποσειδώνα. Ο Ποσειδώνας δεν είναι μόνο θεός της θάλασσας, είναι και θεός των σεισμών. Ο Όμηρος τον αποκαλεί συχνά κοσμοσύστη. Και το ζώο που συνδέεται με τον Ποσειδώνα είναι το άλογο. Έτσι, αν σεισμός ίσον Ποσειδώνας, Ποσειδώνας ίσον άλογο. Άρα, σεισμός ίσον δούριος ύπος. Όπερε δίδειξε. Ο δούριος ύπος ίσως αποτελεί απλώς μεταφορά για ένα σεισμό. Στον Όμηρο όμως το άλογο είναι αληθινό και το τέχνασμα πετυχαίνει. Τα μεσάνυχτα, αφού οι Τρώες έχουν πιει ένα ποτηράκι παραπάνω και είναι βυθισμένοι στον ύπνο, οι Μικηναίοι μέσα στο άλογο ανοίγουν την καταπακτή, κατεβαίνουν, σκοτώνουν τους φρουρούς και ανοίγουν την πύλη. Σκοτώνουν όλους τους Τρώες άντρες, μαζί και τον βασιλιά Príamo. Εν τω μεταξύ, ο Μενέλαος ψάχνει την Ελένη, αποφασισμένος να τη σκοτώσει. Όταν όμως τη βρίσκει, η ομορφιά της τον αφοπλίζει και την παίρνει μαζί του. Ακόμα μία φορά η ομορφιά μιας γυναίκας θα σφραγίσει τη μοίρα των ομηρικών ηρώων. Τι ξέρουμε όμως πραγματικά για την Ελένη της Τρίας? Αλήθεια δύο εμπορικοί γίγαντες πολέμησαν για το χέρι μιας όμορφης γυναίκας? Οι Έλληνες της ιστορικής αρχαιότητας αρέσκονταν να πιστεύουν στην Ελένη της Τρίας. Για αυτούς, η Ελένη ήταν απολύτως πραγματική. Υπήρξε όμως στην πραγματικότητα? Εγώ το πιστεύω. Σίγουρα οι γυναίκες είχαν αδιαμφισβήτητο ρόλο στην εδραίωση των συμμαχιών μεταξύ βασιλείων και αυτοκρατοριών στην προϊστορική Ελλάδα και στην προϊστορική Εγγύς Ανατολή. Είναι όμως αλήθεια ότι στον πόλεμο απήγαγαν γυναίκες και τις μετέφεραν στην άλλη όχθη του Αιγαίου, όπως υποστηρίζουν οι αρχαίοι Έλληνες ότι έγινε με την Ελένη? Αυτή η ηλίθινη πλάκα από την Ελλάδα του 13ου π.Χ. αιώνα αποκρυπτογραφήθηκε μόλις το 1952. Προσφέρει εκπληκτικά στοιχεία που συνηγορούν υπέρ του Ομήρου. Αναφέρει τα ονόματα γυναικών που είχαν απαχθεί στον πόλεμο, ανάμεσά τους μία που αποκαλείται Τρο-Ρο-Ία, δηλαδή Τρόα. Οι Τροάδες υποφέρουν την ίδια αυτή μοίρα στον Όμηρο, καθώς η πόλη λαιλατείται και αρπάζονται τα πλούτη της. Η Τρία θα καεί εκ θεμελίων, δίνοντας κάθε ίχνος του πολιτισμού του βασιλιά Príamo. Σήμερα γνωρίζουμε ότι υπήρξε κάποια Τρία και ότι καταστράφηκε το 13ο π.Χ. αιώνα. Πυρπολήθηκε όμως? Και αν ναι, από ποιους? Ο Σλίμαν αγωνίστηκε να βρει αποδείξεις για κάτι τέτοιο. Όμως, τελικά θα το αποδείκνει ο Καρλ Μπλέγκεν 45 χρόνια μετά το θάνατο του Σλίμαν. Ένα στρώμα στάχτης υπήρχε ανάμεσα στα στρώματα της ομηρικής Τρίας, αδιαμφισβήτητη απόδειξη ότι η Τρία κάηκε. Όμως φωτιές ξεσπούσαν σε πολλές πόλεις στην αρχαιότητα. Πώς ξέρουμε ότι η Τρία κάηκε σε επίθεση? Όταν έφτασε η ομάδα από το Τίμιγγεν και το Σινσινάτι τη δεκαετία του 1990, άρχισε να ερευνά τα ερείπια της ομηρικής Τρίας. Βρήκαμε αρκετά στρώματα καταστροφής, αλλά δύο αφορούσαν συγκεκριμένα την ύστερη εποχή του Χαλκού. Στο δεύτερο στρώμα καταστροφής βρήκαμε κεφαλές από βέλη. Έτσι φαίνεται ότι η πόλη καταστράφηκε από κάποια επίθεση. Κεφαλές από βέλη που χρησιμοποιήθηκαν από αρχαίους πολεμιστές σε αυτήν εδώ την πόλη. Επιτέλους, κάτι που συνδέει την ομηρική Τρία με κάποια στρατιωτική καταστροφή. Ο Σλίμαν απέδειξε ότι υπήρξε η Τρία. Ο Καρλ Μπλέγκεν απέδειξε ότι πολιορκήθηκε, πυρπολήθηκε και καταστράφηκε. Η ομάδα Τίμιγγεν Σινσινάτι
απέδειξε ότι η Τρία ήταν μια μεγάλη πόλη που δέχτηκε στρατιωτική επίθεση. Μπορούμε όμως να αποφανθούμε ότι πραγματικά συνέβη ο Τροικός πόλεμος, αντικείμενο του έργου ζωής του Ομήρου και της αιμονής του Σλίμαν? Πιστεύω ότι συνέβη κάποιος Τροικός πόλεμος. Έχουμε ενδείξεις ότι οι Μυγιναίοι πολεμούν στη βορειοδυτική Ανατολία ήδη από τον 15ο αιώνα, ίσως 300 χρόνια πριν από τον επωνομαζόμενο Τροικό πόλεμο. Υπήρχαν πόλεμοι μεταξύ Ελλήνων και Τρώων? Σίγουρα δεν θα μας εξέπλητε κάτι τέτοιο. Επειδή η Τρία βρίσκεται σε μια ακριτική περιοχή, τον έλεγχο της οποίας επιδίωκαν Έλληνες και Χεταίοι. Κι έτσι η Τρία αποτελούσε μήλον της έρηδος και για τις δύο πλευρές. Πόλεμοι υπήρξαν σίγουρα και έχουμε αρχαιολογικές αποδείξεις γι' αυτό. Είναι πιθανό να ενεπλάκησαν Έλληνες? Απόλυτα. Μπορούμε να το αποδείξουμε? Όχι ακόμη. Αναρωτιέμαι συχνά μήπως ο Τροικός πόλεμος ήταν μια διαδικασία και όχι ένα γεγονός. Μήπως ο Όμηρος συνέπτυξε στο έπος του 200 ή ακόμη και 300 χρόνια πολεμικών δραστηριοτήτων στα βορειοδυτικά παράλια της Ανατολίας. Θα μπορούσε άνετα. Η πτώση της Τρίας στάθηκε η αρχή του τέλους της εποχής του Χαλκού. Ένα-ένα, οι Μικίνες και τα περισσότερα μεγάλα βασίλεια του Αιγαίου θα καταστρέφονταν και η περιοχή θα βυθιζόταν σε ένα μεσαίωνα 400 ετών. Οι πόλεις χάθηκαν, αλλά οι διηγήσεις παρέμειναν. Ο Αχιλλέας, ο Έκτορας, η Ελένη, ο Πάρης και τα επικά τους κατορθώματα. Ο Τροικός πόλεμος, ο Δούριος ύπος, η τραγική συντριβή αυτοκρατοριών υπό το βάρος της ματαιοδοξίας και της απληστίας. Ο χρυσός του Σλίμαν συνέχισε να αλλάζει χέρια. Από τους Οθωμανούς, τους Ναζί και τους Σοβιετικούς. Όλες αυτές οι αυτοκρατορίες έπεσαν. Ό,τι αγγίζει ο Σλίμαν γίνεται χρυσός. Όσοι αγγίζουν αυτό το χρυσό όμως θα χαθούν. Εκτός από την ιστορία του Τροικού πολέμου και την Ηλιάδα του Ομήρου. Αυτά δεν χάνονται. Χιλιάδες χρόνια πέρασαν και μαζί τους έθνη και κοινωνίες. Όμως ο έρωτας και η αγάπη, η απληστία, ο πόλεμος και οι ήρωες θα ζουν παντοτινά. Όπως εύχεται ο Έκτορας στην Ηλιάδα. Να μην χαθώ απολέμιστα και αδόξαστα, πριν κάμω εργοτρανό, που κυμελούμενες γενιές να το θυμούνται.